Προστατεύω εμένα και τα παιδιά μου στο διαδίκτυο. Το διαδίκτυο είναι μέρος της ζωής όλων των Ελλήνων. Το χρησιμοποιούμε όλοι καθημερινά. Κρύβει όμως και αυτό, όπως και η ίδια η ζωή, παγίδες και κινδύνους. Ειδικά τα παιδιά και οι έφηβοι είναι ιδιαίτερα ευάλωτοι. Με τη σωστή ενημέρωση μπορούμε να προστατεύσουμε εμάς και τα παιδιά μας. Το διαδίκτυο είναι το μεγαλύτερο δίκτυο υπολογιστών στον κόσμο, στο οποίο συνδέεσαι από παντού. Μπορείς να συνδεθείς ακόμα και μέσα από την τηλεόραση, μία παιχνιδομηχανή ή και ένα κινητό τηλέφωνο. Στο διαδίκτυο είναι σήμερα όλη η Ελλάδα. Άνδρες, γυναίκες και παιδιά όλων των ηλικιών. Το 86% των νέων 16 με 24 ετών χρησιμοποιεί συστηματικά το διαδίκτυο, ενώ τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης αποκτούν όλο και περισσότερους χρήστες. Μόνο στο Facebook συμμετέχουν 3.680.000 χρήστες ηλικίες 13 έως 64 ετών και περνάνε σε αυτό 2,5 ώρες την ημέρα. Το διαδίκτυο είναι δηλαδή μέρος της καθημερινής μας ζωής. Μας προσφέρει πολλά: γνώση, εκπαίδευση, πληροφορίες. Κάνουμε μέσω αυτού αγορές και ταξίδια. Επικοινωνούμε, ενημερωνόμαστε, ψυχαγωγούμαστε και διασκεδάζουμε. Όμως υπάρχουν και οι αρνητικές του πλευρές. Οι κύριες μορφές εγκληματικότητας στο διαδίκτυο είναι παιδική πορνογραφία, cyberbullying, δήλωση αυτοκτονίας, προσωπικά δεδομένα, απάτες μέσω διαδικτύου, cracking and hacking, τυχερά παιχνίδια τζόγος. Παιδική πορνογραφία. Στην Ελλάδα τιμωρείται η κατοχή αρχείων παιδικής πορνογραφίας. Μέχρι στιγμής δεν έχει αναφερθεί παραγωγή υλικού παιδικής πορνογραφίας στη χώρα μας. Από το 2004 έως και το 2011, 680 χρήστες ενεπλάκησαν σε υποθέσεις διακίνησης υλικού παιδικής πορνογραφίας στη χώρα μας. Για την αντιμετώπιση της παιδικής πορνογραφίας, η δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος συνεργάζεται στενά με τις εισαγγελικές αρχές, μη κυβερνητικές οργανώσεις, την Interpol και την Europol. Πώς αναπτύσσεται η παιδική πορνογραφία? Οι δράστες αποπλανούν ανηλίκους σε chat rooms και σελίδες κοινωνικής δικτύωσης και μαθαίνουν τον τόπο διαμονής, τα ενδιαφέροντά τους και τις σεξουαλικές τους εμπειρίες. Cyberbullying. Το cyberbullying, δηλαδή η ηλεκτρονική παρενόχληση μεταξύ των παιδιών, είναι ένα φαινόμενο που γνωρίζει έξαρση παγκοσμίως, ενώ και στη χώρα μας σημειώνονται αρκετά περιστατικά. Όταν λέμε cyberbullying, μιλάμε για μηνύματα με προσβλητικό περιεχόμενο, κακόβουλη δημοσίευση φωτογραφιών με μοναδικό σκοπό την παρενόχληση, διάδοση φημών και ψευδών γεγονότων με σκοπό τη δυσφήμιση, ανώνυμες κλήσεις και μηνύματα με σκοπό το φόβο και την ταραχή. Οι συνέπειες του cyberbullying για το παιδί και τον έφηβο μπορεί να είναι αποχή από τα μαθήματα, απότομη πτώση στις σχολικές επιδόσεις, εκτέλεση πράξεων αντίθετων με το χαρακτήρα του παιδιού ή παράνομες πράξεις λόγω εκβιασμού, κατάθλιψη, αυτοκτονία. Δήλωση αυτοκτονίας. 170 νέοι συνάνθρωποι προσπάθησαν να αυτοκτονήσουν έως σήμερα μέσω ίντερνετ. Η δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος διεξάγει 24ωρη διαδικτυακή έρευνα για τον εντοπισμό ατόμων με ψυχολογικές διαταραχές. Απάτες μέσω διαδικτύου. Οι 10 κυριότερες διαδικτυακές απάτες είναι νιγηριανές απάτες, ισπανικό λότο, phishing προσωπικών στοιχείων μέσω email, παραπληροφόρηση για προϊόντα που αγοράζονται online, αγορές online που δεν παραδίδονται ποτέ, υπέρογγες χρεώσεις σε πιστωτικές κάρτες για υπηρεσίες που ποτέ δεν ζητήθηκαν ή είχαν παρουσιαστεί σαν δωρεάν, συστήματα εργασίας στο σπίτι που υπόσχονται ιδιαίτερα αυξημένες πωλήσεις και κέρδη, προσφορά εργασίας στο εξωτερικό, υποκλοπές κωδικών ασφαλείας και PIN καρτών μέσω διαδικτύου, κάλπικες ιστοσελίδες. Cracking και hacking. Ένας hacker κατανοεί τον τρόπο λειτουργίας ενός συστήματος υπολογιστών, στον οποίο όμως δεν έχει δικαίωμα πρόσβασης. Ενώ ένας cracker αποκτά παράνομη πρόσβαση χωρίς εξουσιοδότηση σε ένα σύστημα υπολογιστών με στόχο τη βλάβη τους και το οικονομικό όφελος. Τυχερά παιχνίδια τζόγος. Γενικά στην Ελλάδα είναι νόμιμο μόνο ότι ελέγχεται από το κράτος. Για τα διαδικτυακά τυχερά παιχνίδια ισχύει η νομοθεσία της χώρας όπου κατοικεί ο καταναλωτής και παρέχονται οι υπηρεσίες. Για παράδειγμα, όποιος στοιχηματίζει από την Ελλάδα σε ιστοσελίδα που λειτουργεί στο Ηνωμένο Βασίλειο είναι παραβάτης. Τέλος, απαγορεύεται η συμμετοχή ανηλίκων σε οποιασδήποτε μορφή τυχερά παιχνίδια. Εξάρτηση. Η εξάρτηση αποτελεί κυρίως πρόβλημα των νέων και προκαλείται συνήθως στα sites κοινωνικής δικτύωσης και μέσω των διαδικτυακών παιχνιδιών. 68 άτομα προεφηβικής ηλικίας βρίσκονται αυτή τη στιγμή στο στάδιο της απεξάρτησης από το ίντερνετ. Τι μπορούν να κάνουν οι γονείς? Τρόποι δράσης. Εγκαταστήστε ειδικά προγράμματα παρακολούθησης στον ηλεκτρονικό υπολογιστή. Ελέγχετε το ιστορικό του προγράμματος πλοήγησης.
Αποφεύγετε τη χρήση του υπολογιστή σε παιδιά χωρίς την παρουσία ενηλίκου. Μέτρα προστασίας. Συμβουλεύουμε το παιδί μας να μην δίνει προσωπικές πληροφορίες. Αποθαρρύνουμε το παιδί να συναντήσει άτομα που γνώρισε στο διαδίκτυο χωρίς την επιβλέψή μας. Ζητάμε από το παιδί να μας ενημερώσει αν κάποιος του έστειλε υλικό που το τάραξε ή το αναστάτωσε. Αποφεύγουμε να δημοσιοποιούμε φωτογραφίες με τα παιδιά μας στο διαδίκτυο. Σας ευχαριστούμε για την προσοχή σας.